Ό,τι μπορούν να κάνουν για να τα επαναφέρουν στη ζωή. Τόσοι πρόσφυγες, τόσοι άνθρωποι, τόσες ανθρώπινες ψυχές και το νησί δηλαδή. Ήταν όμως θετική η αντίδραση των Ελλήνων και των εθελοντών και των κατοίκων. Να σας πω κάτι. Καταρχήν είναι υγιές του ότι σοκαριστήκαμε. Ένας μεγάλος κίνδυνος είναι να συνηθίσουμε και να μην σοκαριζόμαστε. Συμβαίνει καμιά φορά στις κοινωνίες. Το γεγονός του ότι σοκαριστήκαμε είναι πάρα πολύ θετικό. Είναι μια ελπίδα. Το δεύτερο είναι αυτό που είπατε για τους εθελοντές, οι οποίοι έχουν επιδείξει έναν απίστευτο ηρωισμό. Θα σας έλεγα εδώ πέρα όμως ότι θα πρέπει να μιλήσουμε και για το λιμενικό και για τους κρατικούς υπαλλήλους, οι οποίοι έχουν σώσει 80.000 ανθρώπους. Υπερβαίνουν αυτό. Άκουγα μια εθελόντρια που έλεγε ότι γίνονται και γιατροί και καπετάνοι και διασώστες οι άνθρωποι του λιμενικού. Σε λίγο θα είστε μαζί μας, θα συνομιλήσουμε με ένα λιμενικό από τη Μυτιλίνη και έναν απλό άνθρωπο, έτσι, με τον Κυριάκο Παπαδόπουλο και με τη Ζωή Λιβαδί, του ανθρώπου οι οποίοι είναι τη ζωή μάχη, την ξέρω. Τη ζωή την γνωρίζετε, ενδεχομένως και το λιμενικό να τον έχετε δει ανάμεσα στους τόσους που παλεύουν με τα κύματα. Να αναδείξουμε την προσπάθεια που καταβάλουν αυτοί οι άνθρωποι με τα λιγοστά μέσα που διαθέτουν. Έτσι. Και εκεί θέλω να μείνουμε, δηλαδή αυτό θέλω να συζητήσουμε. Πώς μπορεί να αποφευθεί όλη αυτή η τραγωδία που βλέπουμε, ή τουλάχιστον να μειωθεί ο αριθμός των νεκρών. Χθες είχαμε 3 ναυάγια, 14 νεκροί, τα 5 παιδιά. Ευτυχώς 138 διασωθέντες κάτω από πολύ δύσκολες συνθήκες σε Μυτιλίνη, Κάλυμνο, Ρόδο, και δεν σταματάει αυτό το πράγμα. Δεν σταματάνε αυτές οι εικόνες. Να μπούμε να το συζητήσουμε σιγά σιγά. Δεν θα σταματήσει. Είναι η μοίρα του κάθε προσφυγικού ρεύματος. Είναι αλληλένδετη με τέτοιες τραγωδίες. Δεν το λέω μυρολατρικά, δηλαδή τι να κάνουμε, αυτή είναι η μοίρα. Βεβαίως και υπάρχει τι να κάνουμε, μέχρι πού μπορούμε, πόσο μπορούμε. Αλλά κάνουμε ό,τι μπορούμε όμως. Νομίζω ότι υπερβάλλουμε αυτό. Ως Έλληνες, εδώ. Ως Έλληνες υπερβάλλουμε Ευρώπη, αυτό. Ως Τουρκία, ως... Ως Ευρώπη νομίζω ότι θα πρέπει να υπάρχει μια ενοχή και όσον αφορά αυτόν καθεαυτό τον πόλεμο στη Συρία. Διότι στην πιο ευνοϊκή κριτική καθόμασταν και βλέπαμε τον πόλεμο να ξεκινάει. Υπάρχει και η κριτική του ότι υπήρξε συμμετοχή στη δημιουργία αυτού του πολέμου. Αλλά εγώ παίρνω την πιο αθώα εκδοχή. Εξελισσόταν μια τραγωδία, το βλέπαμε σαν Ευρώπη ότι θα γίνει και απλά το βλέπαμε. Επίσης... Και οι άλλες δυνόμεις, συγγνώμη που διαφωνώ, κύριε Μουζάλα. Και οι Αμερικανοί έχουν ένα τεράστιο μερίδιο ευθύνης, οι οποίοι μας έχουν συνηθίσει να κάνουν τον παγκόσμιο χωροφύλακα και να παρεμβαίνουν σε κάποιες εσωτερικές εμπόλεμες καταστάσεις. Εδώ αδιαφόρησαν. Είναι ένας υπεριαλιστικός πόλεμος. Δεν έχω εγώ καμία αμφιβολία για αυτό το πράγμα. Αναφέρομαι όμως στην Ευρώπη με την έννοια του ότι τώρα κλαίμε, ας πούμε, για τις παράπλευρες απώλειες, οι άνθρωποι είναι αυτοί, ενός πολέμου που δεν υπήρξε μία συμμετοχή στη φάση που ξεκίναγε ειρηνευτική, μπας και σταματήσει αυτό το πράγμα. Και τώρα όμως, δεν ξέρω, εσείς τι βλέπετε από την πλευρά της Ευρώπης. Δηλαδή, ήσασταν τις προάλλες στη μήνυ αυτή σύσκεψη στην για το προσφυγικό, στην Άτυπη Σύνοδο, στην οποία μάλιστα εσείς ο ίδιος είπατε ότι μέσω του Σπίγκελ προειδεαστήκατε για το τι μπορεί να ακούσετε, και αυτό ήταν οι 50.000 πρόσφυγες σε ένα, το χαρακτηρίστε σαν στρατόπεδο εσείς κιόλας, σε ένα μέρος τέλος πάντων στην Αθήνα. Πώς τους είδατε εσείς που τους είδατε από κοντά, δεν ξέρω, συνομιλήσατε μαζί τους. Δεν βλέπουμε, πέρα από τους φράχτες που βλέπουμε να υψώνουν ο ένας μετά τον άλλον, και για το θέμα της Τουρκίας, αν πρέπει να γίνεται εκεί η καταγραφή, και για το αν πρέπει να βοηθήσουν περισσότερο τις χώρες που βοηθάνε, όπως είναι η Ελλάδα. Να τα πάρουμε ένα-ένα, ναι. Γιατί είναι το κάθε ένα, είναι ένα θέμα εκπομπής, ξέρετε. Ήταν μια πολύ δύσκολη σύνοδος, όπου έγινε μια προσπάθεια, αυτό το blame game, δηλαδή να επιρριφθεί ευθύνη στην Ελλάδα. Και να... αυτό ξεκινάει από μια θεωρία που λέει ότι η πόρτα είναι η Ελλάδα. Αυτό το οποίο εμείς προσπαθούμε σαν κυβέρνηση να διατρανώσουμε στην Ευρώπη είναι ότι η Ελλάδα είναι η αρχή του διαδρόμου. Mm-hmm. Η πόρτα είναι η Τουρκία.
ό,τι περιοριστικά μέτρα και να πάρεις μέσα στο διάδρομο, εάν η πόρτα είναι ανοιχτή, το ρεύμα δεν το ελέγχεις. Επομένως, το πρόβλημα ελέγχου των ροών των προσφύγων, που είναι ένα υπαρκτό ζήτημα, δεν λύνεται μέσω της Ελλάδας, λύνεται μέσω της Τουρκίας. Αυτή είναι η κύρια θέση μας, αυτή διαπραγματευόμαστε, αυτή προωθούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Λεκτικά υπάρχει πια στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Γίνονται επαφές με την Τουρκία, μήπως αντιμετωπιστεί το πρόβλημα εκεί πέρα. Επαφές μέσω της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μέσω της Ευρωπαϊκής Ένωσης εμείς έχουμε κάνει. Ξεκινάμε και διμερείς επαφές, γειτονικές χώρες είμαστε. Είμαστε το πρώτο κομμάτι του διαδρόμου, έρχονται σε εμάς, πνίγονται στις δικές μας θάλασσες. Επομένως κάνουμε και μια προσπάθεια διμερών επαφών. Σημαντικό κομμάτι, μιας και αναφέρεστε στις ελληνοτουρκικές σχέσεις και στο πώς αυτές παίζουν ρόλο στην ροή των προσφύγων, στην ομαλή ροή των προσφύγων, είναι και ο φράχτης του Εύρου. Εκεί δηλαδή είναι ένα θέμα που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ναι, είναι... Πώς θα το αντιμετωπίσουμε αυτό? Υπάρχουν μεγάλες και έντονες διαμαρτυρίες ότι ναι, μεν φεύγει ένας μεγάλος αριθμός, εγκλωβίζεται στην Ελλάδα και δεν έχει προς τα πού να φύγει. Είναι ένα θέμα πάρα πολύ σοβαρό. Επίσης είναι ένα θέμα όπου σε μια συζήτηση δεν μπορεί να υπάρξει πιο λογική θέση από το ανοίξτε τον Εύρο. Εγώ αυτό το καταλαβαίνω. Από την άλλη πλευρά, έχω πάει, έχω κάνει αυτοψίες στον Εύρο, έχω δει. Θα σας έλεγα ότι είναι και προσωπική μου θέση, σε ένα θεωρητικό επίπεδο. Σε ένα πρακτικό επίπεδο, επίσης είναι μια θέση που στην κυβέρνηση συζητείται. Δηλαδή, συνέχεια συζητάμε τις αλτερνατίβες, τις εναλλακτικές λύσεις και όλα αυτά. Η άποψή μου είναι ότι σε αυτή τη φάση, καθαρά για λόγους τεχνικούς, ίσως η έκφραση τεχνική να μην είναι σωστή, αυτό που θέλω να αποκλείσω από την κουβέντα είναι οποιαδήποτε εθνικιστική σκέψη. Ξέρετε, δηλαδή, μην ανοίξετε τον Εύρο, γιατί οι μουσουλμάνοι θα πάνε ανάμεσα από τις μειονότητες, μουσουλμάνοι θα φτιάξουν οτιδήποτε, θα ανατραπεί το κράτος, θα ανατραπούν ισορροπίες. Η άποψή μου είναι ότι τέτοια ζητήματα δεν υπάρχουν. Υπάρχουν όμως άλλα πολύ σοβαρά ζητήματα, για τα περισσότερα δεν μπορώ να μιλήσω, που νομίζω ότι σε αυτή τη φάση καθιστούν μη εφικτό το άνοιγμα του Εύρου. Μάλιστα. Λοιπόν, πώς αντιμετωπίζουμε τώρα το θέμα? Δηλαδή, είπαμε θα δεχτούμε τους πρόσφυγες, ως χώρα εννοώ. Θα έχω διαβάσει και σας έχω ακούσει να λέτε θα σπάσουμε τους χώρους, θα είναι πιο μικρή η χώρη υποδοχής, ας το πούμε έτσι. Είναι το θέμα της επιδότησης ενοικίου. Να μας το αναπτύξετε και αυτό. Ας πάμε, γίνεται μια... Ξέρετε, καθώς συζητάμε αυτό το θέμα, σας άκουσα, θα δεχτούμε τους πρόσφυγες. Δεν είναι στο χέρι μας. Ναι, έρχονται, βέβαια, οι πρόσφυγες. Συμφωνώ για την παρατήρηση. Επομένως, αυτό όχι... καταλαβαίνω και εγώ το λέω καμιά φορά αυτό, αλλά δεν είναι αν θα δεχτούμε ή όχι. Αυτοί έρχονται. Έρχονται. Επομένως, το πρόβλημα που μπαίνει για την κυβέρνηση και για την Ελλάδα, πέρα από την κυβέρνηση, είναι πώς θα συμπεριφερθούμε και πώς θα χειριστούμε τους πρόσφυγες που έρχονται. Mm-hmm. Και αυτό το πράγμα, λέμε, πρώτον θα το χειριστούμε σε σχέση με την Ευρώπη. Γιατί είναι ένα πρόβλημα που συμβαίνει στην Ελλάδα, αλλά είναι ευρωπαϊκό πρόβλημα. Το δεύτερο είναι ότι δεν θα τους βάλουμε φυλακή, δεν θα τους αποθήσουμε να τους πνίξουμε στη θάλασσα, δεν θα τους έχουμε υποκράτηση, θα απολαμβάνουν όλων των δικαιωμάτων που η συνθήκη της Γενέβης, η ευρωπαϊκή νόμη και η ελληνική νομοθεσία τους αποδίδει. Και θα τα υπερασπιστούμε αυτά παρόλη τη φτώχεια μας και τις δυσκολίες που έχουμε. Το τρίτο τώρα είναι στη διευθέτηση σε σχέση με την Ευρώπη. Όταν αυτή η Ελλάδα είναι τόπος διέλευσης. Mm-hmm. Επομένως, πρέπει να τους παράσχουμε δυνατότητες μιας αξιοπρεπούς συνθήκης ζωής όσο παραμένουν και διέρχονται από την Ελλάδα. Το προσπαθούμε πάρα πολύ. Θα σας έλεγα ότι τα οικονομικά μας δεν επιτρέπουν να το πετύχουμε. Αυτά τα κέντρα υποδοχής θα βοηθήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση όπως θα έπρεπε να κάνει για να στηθούν σωστά και ομαλά, έτσι ακριβώς όπως προτείνει. Η άτυπη σύνοδος συνδέει τα κέντρα προσωρινής φιλοξενίας, mm-hmm,
με τη χρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μάλιστα. Εάν αυτό θα γίνει και σε τι βαθμό θα γίνει και πόσο γρήγορα θα γίνει, είναι ένα ζήτημα που μένει να το δούμε. Το πόσο γρήγορα βέβαια είναι κάτι πολύ σημαντικό, διότι δεν σταματάει η εισδροή των προσφύγων. Ναι, έχετε δίκιο. Και τώρα που έρχεται και ο χειμώνας, εσείς τα ξέρετε, είστε και από τη Μυτιλήνη, τα πράγματα γίνονται ακόμη δυσκολότερα, γιατί θα ζήσουμε ακόμη πιο δραματικές εικόνες και σκηνές. Ναι, έχετε απόλυτο δίκιο σε αυτό. Προσπαθούμε να περάσουμε τα οικονομικά μέτρα βοήθεια στη χρηματοδότηση, όχι μέσα στη ρουτίνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά σαν έκτακτο γεγονός. Είμαστε σε μια διαπραγμάτευση, ελπίζουμε ότι θα πετύχουμε. Ο κύριος Γιούνκερ έτσι άφησε ένα ανοιχτό το ενδεχόμενο για τις χώρες που βάζουν πλάτη για το προσφυγικό, μήπως απαλλαχθούν από κάποια άλλα βάρη. Ναι, αυτό είναι ένα άλλο ζήτημα, το οποίο είναι πολύ σοβαρό. Ισχύει δηλαδή, όμως, κύριε αυτό Μουζάλη, το ζήτημα, ορίστε. Είναι ακόμα στο τραπέζι αυτή η πρόταση. Ο Πρωθυπουργός το βάζει εκεί που πρέπει, είναι ένα ζήτημα δηλαδή πολύ σοβαρό. Έχει όμως μία ατράνταχτη λογική, ότι όταν επιβαρύνεις τον προϋπολογισμό σου με ένα τόσο μεγάλο κόστος, θα πρέπει αυτό να έχει και ένα αντίκτυπο στα δημοσιονομικά σου. Είδαμε, συγγνώμη Νίκο, είδαμε στεναρή αντίδραση από τους Γερμανούς βέβαια πάνω σε αυτό το θέμα. Δεν το δέχονται, θα να δούμε μην τα συγχαίουμε, άλλα, θα δούμε και άλλα. Θέματα δυναμικής και διαπραγμάτευσης είναι και δεν είναι εύκολο να κερδίσεις πράγματα που για πολλούς έξω έχουν και συμβολικό χαρακτήρα. Κακώς, αλλά τον έχουν. Λοιπόν, θέλω να σας πω το εξής. Γνωρίζετε φυσικά ότι σήμερα στις 10 το πρωί είναι η ώρα του Πρωθυπουργού στη Βουλή, όπου θα απαντήσει σε ερώτηση σχετική για το προσφυγικό από τον κύριο Κουμουτσάκο, τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας. Ανάμεσα στα 7 ερωτήματα που έχει θέσει ο κύριος Κουμουτσάκος, θέλω να σας ρωτήσω για ένα-δύο. Δηλαδή για τη σύνδεση της δημοσιονομικής με την προσφυγική πολιτική. Αυτή η σύνδεση πώς μπορεί να γίνει από την πλευρά της κυβέρνησης, έτσι ώστε να. Θα σας έλεγα ένα παράδειγμα, παρότι κοιτάξτε. Αυτά τα οποία σας λέω είναι σκέψεις κοινής λογικής. Ο χειρισμός αυτού του ζητήματος, το καταλαβαίνετε κι εσείς, υπερβαίνει ένα Υπουργείο Μετανάστευσης. Θα σας έλεγα όμως ότι ένα νησί όπως η Μυτιλήνη ή η Σάμος ή η Χίος, η οποία επί τόσους μήνες έχει δεχτεί και έχει υποστεί τόσο μεγάλο βάρος από το προσφυγικό, και έχει επιδείξει και τόσο μεγάλη αλληλεγγύη που, ξέρετε, εμείς υπολογίζουμε, ας πούμε, σαν κράτος πόσα χρήματα ξοδεύτηκαν, θα έπρεπε να μπορεί κανείς να συνυπολογίσει και πόσα παπούτσια δώσαν οι κάτοικοι. Ναι, ναι. Καταλάβατε, τι ψωμί, τι φαγητό. Δεν θα έπρεπε αυτό, ας πούμε, το νησί, λέω ένα παράδειγμα, μπορεί να είναι ατυχές, να μην μπει στο ΦΠΑ του 23%. Πάρα πολύ ωραίες προτάσεις θα έπρεπε, βάζετε στο τραπέζι. Θα έπρεπε δηλαδή και θα μπορούσε να βρεθεί κάποιος τρόπος ώστε να υπάρξει μια ελάφρυνση αντίστοιχη της επιβάρυνσης που υπήρξε. Κύριε Μουζάλα, επιμένω, είχατε επαφή με τους Ευρωπαίους, τα ακούνε αυτά, ακούνε τις προτάσεις? Ακούγονται. Η πολύ μικρή εμπειρία μου από την Ευρώπη και από αυτές τις συνόδους κορυφής λέει ότι οι διαδικασίες της είναι αργές και η αντίδρασή της στο προσφυγικό αργή ήταν. Δηλαδή, αργή ή αδιάφορη? Αργή. Άργησε, δεν ήταν αδιάφορη. Υπάρχει μια γραφειοκρατία η οποία αργεί να κινηθεί ακόμα και στην πολιτική σκέψη και στη συγκρότηση πολιτικής. Τώρα μπορεί να είναι και επιπόλαιη η κρίση που κάνω, αυτό είναι το δικό μου βίωμα. Όταν αυτό υπάρξει, μετά κινείται. Επομένως, ναι, αυτή τη στιγμή αυτό είναι ένα θέμα το οποίο συζητείται. Άλλος το αποκρούει έτσι, άλλος το δέχεται. Υπάρχουν συμμαχίες, υπάρχουν αντιθέσεις. Είναι όμως το τραπέζι. Τώρα για τον επιχειρησιακό συντονισμό της Ελλάδας με την Τουρκία σε επίπεδο ακτοφυλακής για τον έλεγχο της κατάστασης αυτής. Γιατί ξέρετε, φεύγουν από την Τουρκία και έρχονται εδώ. Δηλαδή είναι οι δύο ακτοφυλακές οι οποίες πρέπει να συνεννοηθούν με κάποιο τρόπο. Αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο θέτει στον Πρωθυπουργό ο κ. Κουμουτσάκος και είναι ένα ζήτημα το οποίο νομίζω απασχολεί αρκετό κόσμο. Δεν ξέρω πώς το θέτει ο κ. Κουμουτσάκος.
Δηλαδή, ποια είναι η ερώτηση, δεν ξέρω. Τι ακριβώς εννοείται, ρωτάει τον Πρωθυπουργό, μιλώντας για επιχειρησιακό συντονισμό ελληνικής και τουρκικής ακτοφυλακής. Αυτή είναι η ακριβής φρασιολογία που χρησιμοποιείται στην επερώτηση. Ναι, είναι πολύ απλή ερώτηση. Εννοούμε αυτό ακριβώς το οποίο γίνεται μέχρι τώρα. Νομίζω ότι ο κύριος Κουμουτσάκος εκφράζει ένα φόβο ή προσπαθεί να αλλιεύσει μια είδηση περί κοινών περιπολιών και τέτοια πράγματα. Όχι, είναι αυτό ακριβώς το οποίο λέει ο όρος. Υπήρχε από την Ευρώπη η πρόθεση για κοινές περιπολίες με την τουρκική ακτοφυλακή. Δεν πέρασε αυτό το πράγμα. Απεσύρθηκε από τους ίδιους που το βάλανε. Ο συντονισμός υπάρχει ανάμεσα στις δύο ακτοφυλακές. Δηλαδή, ανταλλάσσουν μηνύματα, στοιχεία της Frontex, τα καράβια επικοινωνούν μεταξύ τους. Και αυτό πρέπει να ενταθεί και είναι αλήθεια αυτό. Και είναι και σε καλό επίπεδο από ό,τι αντιλαμβανόμαστε. Θα πρέπει να γίνει ακόμα καλύτερο. Γι' αυτό, για τέτοιους λόγους, και από την πλευρά του δικού μου Υπουργείου, θα εντείνουμε τις προσπάθειες συνεργασίας με την Τουρκία στο προσφυγικό. Θα πρέπει, νομίζω, να φύγουμε από την ιδεολειψία ότι συνεργάζομαι με την Τουρκία σε αυτό. Σημαίνει ότι απεμπολώ το Κυπριακό. Συνεργάζομαι με την Τουρκία σε αυτό. Σημαίνει ότι προδίδω την Επανάσταση του 1821. Είναι αστειότητες πια αυτά τα πράγματα. Μάλιστα. Όταν πρέπει... οι συνθήκες και οι ανάγκες. Ναι, όχι. Έτσι. Μα έτσι και αλλιώς. Και είναι μην... μέχρι ένα σημείο δηλαδή συνεργασία. Δεν γίνεται να μην συνεργαστείς όταν. Θέλω. Ναι. Πρέπει να πάμε στο κύκλωμα γιατί θα μας πέσει, κύριε Μουζάλα. Θα μας πει μετά για το γαλάτσι, για την Αθήνα, τι θα γίνει, που θα είναι τα συγκεκριμένα μέρη, ναι, που θα έρθουν, χρόνο εδώ, που θα τους υποδεχόμαστε. Εγώ έλεγα να ρωτήσω εσάς τι θα γίνει με την Αθήνα. Έχετε πει για 20.000 πρόσφυγες, είναι πέρασμα. Λοιπόν, θέλω να μείνετε μαζί μας, κύριε Μουζάλα, να πάμε στο νησί σας, να πάμε στη Μυτιλίνη, να ακούσουμε όλα όσα γίνονται εκεί σήμερα, να δούμε και ανθρώπους οι οποίοι έχουν πρωταρχικά.